την απόφαση να δοθεί άμεσα εντολή και να αποσταλούν ακόμα περισσότερες στρατιωτικές δυνάμεις στην ευρύτερη περιοχή της Μέσης Ανατολής, που κυριολεκτικά είναι καζάνι που βράζει και είναι έτοιμο να εκραγεί, πήρε αργά χθες το βράδυ η αμερικανική ηγεσία, ενημερώνοντας ταυτόχρονα το κοινό με έκτακτη ανακοίνωση που εξέδωσε και περιείχε δήλωση της αναπληρώτριας γραμματέας τύπου του Πενταγώνου Σαμπρίνα Σινγκ, στην οποία και ανέφερε με λεπτομέρειες τι θα πράξει το Αμερικανικό Υπουργείο Άμυνας ώστε να ενισχύσει τις δυνάμεις του για να μπορούν να αντιμετωπίσουν την επερχόμενη, όπως όλα δείχνουν, επίθεση του Ιράν και των συμμάχων του στην περιοχή κατά του Ισραήλ, αλλά και κατά αμερικανικών δυνάμεων που είναι εγκατεστημένες σε διάφορες χώρες όπως η Συρία και το Ιράκ. Αναλυτικότερα λοιπόν, οι ΗΠΑ καταρχάς στέλνουν τη δύναμη κρούσης του αεροπλανοφόρου USS Abraham Lincoln για να αντικαταστήσει αυτή το αεροπλανοφόρου USS Theodore Roosevelt στη Μέση Ανατολή, ενώ ταυτόχρονα ο Υπουργός Όστιν έδωσε εντολή να σταλούν πρόσθετα καταδρομικά και αντιτορπιλικά πλοία ικανά να αμυνθούν εναντίον βαλιστικών πυράβλων στις περιοχές της Ευρωπαϊκής Διοίκησης και της Κεντρικής Διοίκησης των ΗΠΑ. Το Υπουργείο λαμβάνει επίσης μέτρα για να αυξήσει την ετοιμότητά μας να αναπτύξουμε πρόσθετη επίγεια βαλιστική πυραυλική άμυνα. Ο Υπουργός διέταξε επίσης την ανάπτυξη μιας πρόσθετης μοίρας μαχητικών στη Μέση Ανατολή, ενισχύοντας την αμυντική μας αεροπορική ικανότητα. Αυτές οι προσαρμογές τάσης προστίθονται στο ευρύ φάσμα δυνατοτήτων που διατηρεί ο στρατός των ΗΠΑ στην περιοχή, συμπεριλαμβανομένης της αμερικανικής αμφίβιας δύναμης του πλοίου WASP που δραστηριοποιείται στην Ανατολική Μεσόγειο. Μιλάμε δηλαδή για μια πρωτοφανή στα χρονικά σε μέγεθος αμερικανική ναυτική δύναμη και όχι μόνο, που θα κάνει αισθητή την παρουσία της στην Ανατολική Μεσόγειο και στον Περσικό κόλπο, ώστε να αποκρούσει την όποια ιρανική επίθεση που όλοι λένε ότι θα είναι μαζική και σφοδρότατη, καθότι λέγεται ότι θα συμμετάσχουν και δυνάμεις των Χούτι από την Ιεμένη, αλλά και η Χεσμολάχ από το Λίβανο, αλλά ακόμα και φιλοϊρανικές δυνάμεις που δρούν σε Συρία και Ιράκ. Το ζήτημα για το Ιράν είναι αν θα καταφέρει να συντονίσει όλες τις πιθανές πυραυλικές και με drones επιθέσεις που θα εξαπολυθούν, ώστε να συμπέσουν χρονικά. Πάντως η κατάσταση στην περιοχή χειροτερεύει ώρα με την ώρα που περνάει, έχοντας χτυπήματα Ισραηλινών αεροσκαφών στα σύνορα Λιβάνου-Συρίας, συνεχείς ακυρώσεις πτήσεων από αεροπορικές εταιρείες σε Ισραήλ, Λίβανο κτλ. Και πριν από λίγη ώρα, όπως ανέφεραν οι The Times of Israel, η πρεσβεία της Σουηδίας στη Βηρητό ανακοίνωσε ότι κλείνει